Ωραίος κομπλέ. Πάμε, γίνεται. Θα βγει μία τώρα, έτσι. Εντάξει, ναι. Μια χαρά. Πάντα καλά κάτω. Θα είσαι έτοιμος μήνα. Ναι. Πάμε. Άστα. Εύκολα, εύκολα, εύκολα. Ακουμπά. Ακουμπά. Έτσι. 2. Πάμε να τύρω. Πάμε να κουμπίσει, να κουμπίσει. Έτσι. Εντάξει, πρόξε, πρόξε. Λίγο. Εντάξει. Άστο. Δεν βλέπω τίποτα. Άστο, να τα πιάνω μόνο. Δεν βλέπω. Δεν βλέπω. Από εδώ μόνο λίγο σου. Εντάξει, 2, εντάξει. Εντάξει.